παιδιά, τι κάνετε? Ελπίζω να είστε τέλεια, φανταστικά και τρομερά. Τι κάνετε, παιδιά? Εγώ είμαι πάρα πολύ καλά. Έρχομαι σήμερα εδώ πέρα, αφού σας άρεσαν πάρα πολύ το Supermarket Haul από όσο είδα, να σας κάνω άλλο ένα Supermarket Haul από Lidl. Θέλω να πω ότι σήμερα πήρα και αυτή την Dubai Chocolate που την ακούω παντού εδώ και πάρα πολλούς μήνες και λένε όλοι δεν την βρίσκεις πουθενά κτλ. Σήμερα βρήκα πάρα πολλές στο Lidl. Δεν έχω ξαναδοκιμάσει και θα το δοκιμάσουμε μαζί εδώ πέρα. Οπότε πάμε γρήγορα να ξεκινήσουμε. Πρώτο πράγμα που πήρα είναι αυτή εδώ πέρα η σαλάτα. Είναι Ιταλιάνα και έχει διάφορα μέσα, είναι πάρα πολύ ωραία. Έχει και baby φύλλα. Ρόκα, έχει διάφορα και είναι πολύ ωραία. Επόμενο είναι μπανάνες. Είναι πολύ εύκολο φρούτι μπανάνα, γι' αυτό το συνηθίζω. Οπότε μερικές μπανανούλες. Ένα μαρουλάκι αυτό με το γλαστράκι που σας έχω πει 1000 φορές ότι κρατάει έναν αιώνα. Έχω ακόμα ένα μαρουλάκι, θα το βρούμε τώρα που είναι στις επόμενες σακούλες. Οπότε αυτό εδώ πέρα το μαρουλάκι το σγουρώ. Πήρα φυσικά αυτές εδώ πέρα τις δύο Coca-Cola Zero. Δεν θα ήταν δικό μου Supermarket Haul αν δεν έπαιρνα στο Coca-Cola Zero. Είναι σίγουρο αυτό το πράγμα. Οπότε οι δύο Coca-Cola Zero. Μεταξύ άσχετο, έχω κάνει και τα νύχια μου αγιολοβαλεντινίστικα που λέτε. Έχω κάνει εδώ πέρα νύχια με καρδούλες. Σας αρέσουν πάρα πολύ ωραία. Εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ. Και εδώ πέρα έχει καρδούλες σε 3 διαφορετικά χρώματα. Σας αρέσουν, εμένα πάρα πολύ. Οπότε πάμε στο επόμενο. Πήρα δύο cottage, είναι πολύ ωραία αυτά τα cottage του Lidl και είναι και τεράστια μερίδα, είναι γύρω στα, όχι, είναι 300 γραμμάρια, οπότε κάνει για δύο σαλάτες, οπότε μια χαρά. Πήρα 3 πουτίκες, αλλά εδώ βλέπετε 2, δεν ξέρω που είναι οι άλλοι. Πήρα 2 από αυτές και μία με φουντούκι και αυτή είναι πάρα πολύ ωραία. Αυτή σας την έχω ξαναπεί ότι είναι τέλεια και αυτή είναι πάρα πολύ γλυκιά, οπότε για γλυκό αν θέλετε κάτι και να σας κρατήσει κτλ. Είναι πολύ καλή επιλογή. Αυτό εδώ πέρα το smoothie που είναι ό,τι καλύτερο υπάρχει, το είχα δοκιμάσει μια φορά εντελώς τυχαία που το είχε σε έκδοση και λέω κάτσε να το πάρω να το δοκιμάσω και είναι ό,τι καλύτερο υπάρχει. Μόλις κλείσει το βίντεο θα καθίσω να το πιω. Έχει μέσα μπανάνα, φράουλα και τι άλλο. Νομίζω αυτά τα δύο πρέπει να έχει. Α, ναι, μπανάνα, φράουλα και άλλα φρούτα λέει. Είναι ότι καλύτερα, δείτε το αυτό εδώ πέρα είναι. Δοκιμάστε το, θα σας αρέσει πάρα πολύ. Είναι πολύ ωραίο. Οπότε πάμε στο επόμενο. Πήρα αυτά εδώ πέρα τα τυράκια που έχει πάρα πολλά μέσα. Πρέπει να είναι κάπου στα. Ναι, είναι 24. Είναι φοβερά. Δεν καταλαβαίνει διαφορά από το like και από τα κανονικά που έχει. Είναι τέλεια. Οπότε κάθε φορά στο Lidl είναι στάνταρ αυτή εδώ πέρα η αγορά. Αυτή εδώ πέρα την μπάρα πρωτεΐνης που είναι ακριβώς ίδιο με το Derby. Derby νομίζω λέγεται. Derby πρέπει να λέγεται. Είναι ακριβώς ίδια, απλά πρωτεΐνης. Είναι πάρα πολύ νόστιμη. Αν θέλετε να δοκιμάσετε κάποιες μπάρες πρωτεΐνες, αυτή είναι πολύ ωραία. Είμαι σίγουρη ότι θα σας αρέσει. Επόμενο πράγμα που πήρα είναι αυτό εδώ πέρα το πληγούρι. Σας το έχω ξαναδείξει, το έχω ξαναδοκιμάσει άλλη μια φορά. Και είχα πει να σας πω αν είναι ωραίο ή όχι. Είναι λέει με τσόβου, με λαχανικά και όντως είναι πολύ νόστιμο. Κάνει ένα τσάκ τη διαφορά που είναι με λαχανικά. Μου άρεσε πάρα πολύ, οπότε το ξαναπήρα για σαλάτες. Πήρα που λέτε να δοκιμάσω επίσης και ένα κουσκούς. Έχω ξαναδοκιμάσει κουσκούς, αυτό το συγκεκριμένο καθόλου, δεν το έχω ξαναδοκιμάσει. Είναι με τσόβου. Εσείς παιδιά, πώς το κάνετε το κουσκούς? Εγώ συνήθως με σαλάτα, αλλά το τρώτε και με άλλους τρόπους, δεν έχω ιδέα. Εγώ μόνο με σαλάτα το έχω φάει το κουσκούς. Μπορείς να το κάνεις όμως και σκέτο, με πολλούς τρόπους φαντάζομαι, γιατί ουσιαστικά ζυμαρικό πρέπει να είναι, ζυμαρικό. Οπότε ναι, ένα κουσκούς με τσόβου. Πήρα επίσης και κύβους Knorr, είναι αυτό εδώ πέρα που είναι λαχανικών, συνέχεια αυτό παίρνω, γιατί οι άλλοι κύβοι που είναι βοδινό, κοτόπουλο κτλ. Μου μυρίζουν πάρα πολύ άσχημα, οπότε δεν πολύ μου αρέσουν. Επίσης, μία σαλάτα μίξ με μαρούλια, αυτή την παίρνω συνέχεια, είναι πολύ ωραία. Αυτή εδώ πέρα την Grana Padano την έχω δοκιμάσει τουλάχιστον 20 φορές, κάθε φορά που την βρίσκω. Σίγουρα θα την πάρω, δοκιμάστε και εσείς. Άμα σας αρέσει Grana Padano, αυτή είναι πάρα πολύ επιτυχημένη. Οπότε πήρα αυτό εδώ πέρα, είναι από τη μάρκα Milbona και είναι πεντανόστιμη. Παιδιά, κοιτάξτε τι βρήκα. Βρήκα πελιτέ ντομάτα σε αυτή τη μορφή. Το έχω πετύχει στο TikTok και λέω δεν νομίζω να το έχουμε αυτό Ελλάδα και το έχει βγάλει και το Lidl τώρα σε αυτή τη μορφή. Οπότε πήρα να δω και πώς είναι. Καλά, ο ίδιος πελιτές θα είναι, απλά μου φαίνεται πιο εύχριστο σε αυτή τη μορφή. Οπότε δεν ξέρω, θα δείξει. Πήρα για πρώτη φορά αυτό εδώ πέρα. Είναι καφέ εσπρέσο σε κόκκους για την καφετιέρα. Δεν το έχω ξαναδοκιμάσει. Αυτή τη μάρκα όμως την έχω ξαναδοκιμάσει σε κάψουλες στο σπίτι των δικών μου, των γονιών μου. Οπότε μου άρεσε σε κάψουλες. Δεν ξέρω πώς θα είναι αυτό, φαντάζομαι ότι και αυτό καλό θα είναι. Οπότε πήρα να δοκιμάσω και σε κόκκους καφέ. Παιδιά, θα γελάσετε τώρα. Αυτό εδώ πέρα που λέτε δεν το έτρωγα ούτε όταν ήμουν μικρή. Πάντα συχαινόμουν το γάλα, πέρα από το ότι συχαινόμουν το γάλα. Συχαινόμουν και αυτό εδώ πέρα, δεν μου άρεσαν ποτέ.
Αλλά δεν ξέρω πώς το ζήλεψα τώρα. Να φανταστείτε, έχω πρόβλημα με το γάλα. Δεν πρέπει να πίνω ούτε γάλα ούτε τέτοια γαλακτοκομικά. Με πειράζουν πάρα πολύ. Αλλά το ζήλεψα πάρα πολύ για κάποιο λόγο με το που το είδα. Οπότε πήρα και γάλα που με πειράζει και αυτό εδώ πέρα να το δοκιμάσω και να το φάω. Δεν ξέρω πώς μου ήρθε, το ζήλεψα απίστευτα. Μάλλον είναι επειδή πεινούσα, μάλλον γι' αυτό πρέπει να είναι. Οπότε όταν πεινάς και πας στο σούπερ μάρκετ είναι μεγάλη παγίδα. Και πήρα αυτό το πράγμα, μην γελάσετε. Επόμενα πράγματα που πήρα είναι κλασικά 2 γιαούρτια 0% στραγγιστό. Πήρα και αυτή την γρανόλα, την έχω ξαναδοκιμάσει, είναι πολύ ωραία. Και αυτή η μάρκα γενικότερα του Lidl έχει πολύ νόστιμα πράγματα. Εγώ είμαι πολύ ευχαριστημένη. Οπότε μία γκρανόλα, τι έχει μέσα, έχει σοκολάτα λέει, όχι γκρανόλα, μουσλι, τέλος πάντων νομίζω ότι δεν έχει καμία τεράστια διαφορά, μουσλι με κομματάκια σοκολάτας μέσα. Πήρα επίσης και 2 καλαμποκάκια, σας έχω ξαναπεί ότι παίρνω κάθε φορά που πάω στο Lidl 2-3 για να τα βάζω μέσα στο λάπι, να τα βάζω σαλάτες όποτε θέλω, οπότε παίρνω κάθε φορά 2-3. Ακόμη ένα μαρουλάκι που σας έλεγα με το γλαστράκι και αυτό επίσης. Πήρα επίσης αυτό εδώ πέρα το πραγματάκι που είναι επίσης viral, είναι φιστίκι και λιφωτό σε άλυμα. Δεν ξέρω κατά πόσο ωραίο είναι. Έχω δει πάρα πολύ κόσμο να το δοκιμάζει. Θα το δοκιμάσω και θα σας γράψω εδώ πέρα κάτω να σας πω πώς είναι. Αν θέλετε, άμα σας αρέσει το φιστίκι να πάτε να το πάρετε κι εσείς. Θα δείξει πώς είναι, δεν έχω ιδέα. Είναι αυτό εδώ πέρα. Πήρα αυτό το γάλα που δεν με βλέπω καλά με αυτό το γάλα. Έχω αιώνες να πιω γάλα σκέτο. Θα το βάλω στα δημητριακά, πώς λέγεται, στα Nesquik. Ναι, σε αυτό. Οπότε πήρα για να τα δημητριακά. Καλά, κάπου μπορεί να το χρησιμοποιήσω γιατί να πιω 1 λίτρο γάλα αποκλείεται, οπότε κάτι μπορώ να φτιάξω με αυτό. Κάνω ένα γλυκό, κάνω ένα κέικ που θέλουν πάρα πολλά κέικ μέσα γάλα όπως ξέρω. Οπότε κάπως θα το χρησιμοποιήσω γιατί είναι και 1 λίτρο. Πήρα αυτές εδώ πέρα τις μπάρες πρωτεΐνης με φράουλα. Σας έχω ξαναπεί ότι αυτή η μάρκα εδώ πέρα είναι πάρα πολύ ωραία σε μπάρες. Και στο Lidl συνέχεια της βγάζει προσφορά αντί για 2 ευρώ ένα, οπότε πήρα 2 μπάρες με φράουλα, 2 μπάρες πρωτεΐνης με φράουλα. Πήρα και αυτά εδώ πέρα τα μοτσαρελάκια, μοτσαρελάκια δεν τελείως, ολόκληρο μοτσαρέλα έχει μέσα, light που είναι και αυτό επίσης για τις σαλάτες. Τις 2 πουτίγες που σας έλεγα, άλλες 2 πήρα τελικά, οπότε σύνολο 3 πουτίγες με σοκολάτα και άλλη μία με φουντούκι. Οπότε όταν τις βρίσκω αυτές τις τσιμπάω σίγουρα γιατί συνέχεια τις παίρνουν. Οπότε άλλες 2 πουτίγες σοκολάτας. Ένα μελάκι άνθεων, αυτό εδώ πέρα το έχω ξαναδοκιμάσει. Μόλεκ, μην τα κάνω στη γάτα ρε. Μόλεκ. Η Μπράουν θέλει να φάει όλα τα φαγητά μέσα από τη σακούλα και ο Μόλεκ δεν ξέρω πώς το καταλαβαίνει, αλλά όταν πάει η Μπράουν να κάνει κάτι κακό ή να πάει να φάει ένα φαγητό από κάποιο πιάτο, την τραβάει για να κατέβει από το τραπέζι. Δεν ξέρω πώς το καταλαβαίνει ότι κάτι είναι κακό αυτό που κάνει. Τέλος πάντων, ένα μέλι άνθρωπο που λέτε, οικογενειακές ιστορίες. Πρώτο τελευταίο πράγμα, γιατί μέσα στο επόμενο είναι η Dubai Chocolate που θα δοκιμάσουμε και μαζί. Είναι αυτά εδώ πέρα τα φιστίκια. Φιστίκια, όχι φιστίκια, μωρέ, κάσιους είναι. Πήρα αυτά τα κάσιους που μου αρέσουν πάρα πολύ τα κάσιους. Είναι από τους αγαπημένους μου τους καρπούς. Οπότε πήρα αυτά τα κάσιους που είναι με αλάτι και ψημένα. Καλύτερα λένε ότι είναι τα ομά, αλλά εντάξει, τι να κάνουμε, μια ζωή δεν έχουμε. Οπότε πήρα αυτά εδώ πέρα τα κάσιους. Και τώρα πάμε να δοκιμάσουμε τη σοκολάτα που λέγαμε μαζί. Για να δούμε, γιατί έχω πολλές απαιτήσεις από τη σοκολάτα, γιατί έχω πάρα πολύ καλά πράγματα. Είναι αυτή εδώ πέρα, την έχω κάνει λίγο χάλια τώρα μέσα στα ψώνια, οπότε πάμε να το δοκιμάσουμε. Είναι μπαμπάτσι, παιδιά, είναι 1 εκατοστό αυτό το πράγμα, οπότε πάμε να δούμε πως είναι μέσα άμα την ανοίξω, γιατί προσπαθώ να την ανοίξω και δεν μπορώ. Είναι κάπως έτσι εδώ πέρα, να, κοιτάξτε εδώ, είναι τεράστια παιδιά, είναι πολύ καλή ποσότητα. Τώρα πόσο θα είναι μέσα θα δούμε, πάμε να τη σπάσουμε. Καθίστε να τη βγάλω εδώ πέρα γιατί έχει πάρα πολύ πράγμα μέσα, να δούμε πως είναι. Ξεκόλλησα τον μποκάτο νομίζω, μισό γιατί θα γίνει με χάλια εδώ πέρα. Την έβγαλα που λέτε και από μέσα είναι κάπως έτσι, από κάτω έχει πάρα πολύ σοκολάτα, γενικότερα έχει φύγει από παντού το φιστίκι γιατί έχει τεράστια ποσότητα μέσα. Είναι κάπως έτσι, ελπίζω να το βλέπετε καλά. Πάμε να το δοκιμάσουμε, νομίζω ότι τώρα θα γίνει με χάλια όμως. Έπρεπε να την είχε σε κομματάκια, δεν ξέρω πώς να την κόψω για να μην γίνω χάλια. Μισό λεπτό. Α, έχει πράγμα μέσα, κοιτάξτε εδώ, για να δοκιμάσουμε. Καλά, έχει φύγει όλη η σοκολάτα από κάτω, για να δούμε. Εντάξει παιδιά, δεν με τρέλανε να πω την αλήθεια. Εμένα δεν με τρέλανε. Μπορεί να είναι συγκεκριμένη σοκολάτα, δηλαδή σε καμία περίπτωση δεν με τρέλανε. Δηλαδή δεν νομίζω να την ξαναέπαιρνα, δεν με τρέλανε καθόλου. Οπότε, ναι, τώρα
Τι να σας πω, μπορεί να μην με τρελαίνει η πραλίνα που έχει μέσα, γιατί έχει πάρα πολύ πράγμα μέσα, έχει πολύ μεγάλη ποσότητα, είναι πλούσιο σε ποσότητα, αλλά δεν με τρέλει να σας πω την αλήθεια. Ούτε η σοκολάτα που χρησιμοποίησαν, ούτε η πραλίνα που έχει μέσα. Δεν την ξανά έπαιρνα, δηλαδή σίγουρα όπως λένε όλοι που θα την έπαιρναν. Αλλά αυτά είναι γούστα και εγώ δεν πεθαίνω για φιστίκι, ενώ δεν πεθαίνω τόσο πολύ για φιστίκι. Και δεν είμαι τόσο πολύ των γλυκών, είμαι των αλμυρών, οπότε δεν ξέρω αν θα τρελνόμουν όπως ακούει γενικότερα. Οπότε αυτά, δοκιμάσαμε και τη σοκολάτα που λέτε. Ήθελα πάρα πολύ να το δοκιμάσω. Εντάξει, δεν νομίζω ότι χάνετε κάτι αν το δοκιμάσετε τη συγκεκριμένη, γιατί για όλες τις υπόλοιπες δεν έχω άποψη εφόσον δεν τις έχω δοκιμάσει. Οπότε αυτό ήταν το βίντεο λοιπόν. Αν σας άρεσε και αν θέλετε να με στηρίξετε, μπορείτε να κάνετε ένα like στο βίντεο και μία εγγραφή στο κανάλι μου για ακόμα πολλά τέτοια βίντεο. Οπότε από μένα μέχρι την επόμενη φορά, bye!